Για να καταλάβω. Προσπαθείς να με πείσεις λοιπόν ότι αυτό εδώ είναι station wagon, ενώ όλοι ξέρουμε κυρίες και κύριοι πώς είναι τα πραγματικά station wagon. Μισό λεπτό. Έχεις μείνει μάλλον στη δεκαετία του 70, που τα station wagon ήταν απλά ένα κουτί με χώρους. Όχι κυρία μου, τα πράγματα έχουν αλλάξει. Εδώ λοιπόν έχουμε Renault Clio Sport Tourer, που ναι μεν διατηρεί τα σχεδιαστικά στοιχεία του Clio, έχει όμως τη δική του προσωπικότητα, τις δικές του γραμμές και βλέπεις ότι είναι ένα όχημα που ενώ έχει χώρους, έχει και σχεδιασμό. Τι θέλω λοιπόν να πω με αυτό. Δεν είναι τυχαίο ότι σε όλη την Ευρώπη τόσα χρόνια έχουν κορώνα στο κεφάλι τους τα station. Τι εννοώ με αυτό, έχουν πολύ μεγαλύτερο μερίδιο αγοράς από ό,τι στην Ελλάδα. Εδώ λίγο τα σνομπάραμε μέχρι τώρα, γιατί είχαμε μείνει ίσως λίγο στα παλιά σχέδια. Αυτά έχουν αλλάξει. Η χώρια της αποσκευής, ξέρεις πώς είναι? 426 λίτρα με τα καθίσματα στη θέση τους. Α, χωρίς να τα ρίξω δηλαδή? Όχι, κανονικά. Α. Ωραία. Και πού θα το παρκάρω εγώ? Βρε παιδί μου, δεν είναι όπως τα παλιά station που ήταν ένα μήκος τεράστιο κτλ. 4,26 μέτρα και από ό,τι βλέπεις με πολύ καλή ορατότητα. Σιγά το πράγμα. Και μετά από σταθερότητα, εγώ ξέρω ότι τα station είναι... Τι ξέρεις μωρέ, έτσι ξέρεις, όλο ξέρεις, ξεράδια ξέρεις. Καταρχήν, ξέρεις πόσο έχει αυξηθεί το βάρος του σε σχέση με ένα απλό κλειό? Μόνο 50 κιλά. Σιγά το πράγμα, σαν να μπήκες εσύ μέσα στο αυτοκίνητο. Ποια είναι η αλλαγή? Και από εκεί πέρα έχουν γίνει απαραίτητες ρυθμίσεις στην ανάρτηση και γενικά στο στήσιμο του αυτοκίνητου για να ταιριάζει απόλυτα με το χαρακτήρα του Sport Tourer. Ναι, ταράζεις όμως, δεν χρησιμοποιείς διάφραγμα, έχεις μια ένταση στο λαιμό. Με τρελαίνεις. Ναι, δεν ναι, μπορώ. Εγώ φταίω. Ναι. Θέλω να ξέρω τα τεχνικά χαρακτηριστικά. Τεχνικά χαρακτηριστικά. Τι έχει. Είναι αντρικά. Δεν με αφορούν, αλλά θέλω να ξέρω. Εντάξει, θα στα πω στον δρόμο. Πριν αρχίσω να σου λέω τα τεχνικά, άκου κάτι που εσένα μπορεί να σου φανεί χρήσιμο. Έχει Hill Start Assist. Όταν πας να ξεκινήσεις ανηφόρες για να μην σου φεύγει. Ότι το χρειάζομαι. Άντε μωρέ. Είστε δηλαδή ειλικρινά χειρότεροι από εμάς. Δηλαδή εσείς νομίζω το χρειάζεστε. Και πιο συγκεκριμένα εσείς. Εντάξει, θα σου πω και κάτι χωρίς καμία αιχμή. Έχει αισθητήρα air quality. Τι σημαίνει αυτό? Καθαρίζει τον αέρα πριν να μπει μέσα και έτσι αναπνέεις φρέσκο αεράκι. Αυτό είναι πριν ή μετά την εντατική? Καλά, εντάξει, πάμε στα τεχνικά γιατί δεν σε βλέπω. Κάτσε να πάμε στους κινητήρες για να στα πω και αυτά. Ξέρεις? Πώς δεν τους ξέρω. 900 κυβικά τούρμπο βενζίνης με 90 ύπους και 4,5 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα μέση κατανάλωση. Ωραία. Και ένας 1200 επίσης βενζίνης με 75 ύπους και 5,5 λίτρα τα 100 μέση κατανάλωση. Έχουμε και δύο πετρελαίου, 1500 κυβικά, 75 και 90 ύπους και μέση κατανάλωση από 3,6 λίτρα ανά 100 χιλιόμετρα μέση πάνω. Εδώ επίσης έχουμε το σύστημα το οποίο είναι στάνταρ σε κάποιες εκδόσεις, Media Nav. Έχεις Navigation System, Bluetooth για να συνδέσεις το κινητό σου να ακούς μουσικές, όλες τις χρήσιμες πληροφορίες για το αυτοκίνητο, αλλά και ενημέρωση σχετικά με το πόσο οικονομικά οδηγείς και πώς μπορείς να βελτιωθείς. Ωραία, τα κατάλαβα, μου τα εξήγησες όλα. Τιμές δεν μου είπες. Τιμές? Εδώ, κυρία μου. Ωραία, έλα, σταμάτα εδώ να οδηγήσω κι εγώ λίγο. Ναι, ναι, τώρα. Όχι, αλήθεια τώρα, σταμάτα λίγο, θέλω να οδηγήσω. Μάνο, αλήθεια σου λέω, θέλω να οδηγήσω, σταμάτα λίγο. Παιδί μου, τώρα σταματώ. Τώρα με κοροϊδεύεις, μες στα μούτρα μου. Όχι, παιδάκι μου, εσένα. Πού σε κοροϊδεύεις να το κάνω τώρα? Καλά, δεν με ακούς που σου λέω ότι θέλω να οδηγήσω. Θέλω να το δω κι εγώ. Εντάξει, το βλέπεις, θα το δεις.